ετοιμάσει μια μεγάλη συνέντευξη στο κανάλι Open στην εκπομπή Παιδιά από Σπίτι. Η εκπομπή προβάλλεται κάθε Σαββατοκύριακο πρωινό μεσημεριανές ώρες. Δεν καταφέραμε, να είστε καλά αγαπημένοι μου. Πάμε να δούμε το vlog. Κάπου εκεί πέρα μένουμε.
επανήλθαμε αγαπημένοι μου, είμαστε εδώ πέρα, ξεκουραζόμαστε. Έχω μαζί μου 2 σπίτικα το στάκι από το σπίτι και μια πάρα πολύ όμορφη, να μην το βάλω εδώ πέρα στο βάλω 0-0 με 0 θερμίδες. Η λεύκανση πάει τέλεια και καθαρισμός σαν τον διάτρο. Πάμε να δούμε τι βλέπω. Αγάπη μόνο, αγαπημένοι μου και αγαπημένοι μου κορασίδες, φτάσαμε στο τέλειο Αναστάσια Luxury Suites and Rooms and Spa Hotel 4 αστέρια στην Εκάλη στην Αθήνα. Πάμε να κάνουμε ένα τεράστιο room tour και να με ευχαριστήσω τον οικοδεσπότη κύριο Γιώργο για την τεράστια ευγένεια και φιλοξενία του. Πάμε να δούμε το δωμάτιό μας. Ξεκινάμε από το υπνοδωμάτιο. Πάμε εδώ πέρα, ξεκινάμε, μπαίνουμε στο τέλειο μας δωματιάκι για να δούμε τι έχουμε. Τέλειο καθρέφτης με neon και LED φωτισμός. Μια ωραία τηλεόραση TFT. Εδώ είναι τα 2 τέλεια κρεβάτια μας, τα οποία είναι king size bed. Πολύ όμορφα, όμορφα διπλωμένες πετσετούνες, τέλεια. Και εδώ πέρα ένας καθρέφτης για να βλέπεις τον εαυτό σου. Πάρα πολύ όμορφα. Εδώ πέρα είναι η ντουλάπα του Airwick. Μ' αρέσει η σχεδίαση, πάρα πολύ όμορφο δωμάτιο. Και εκείνος ο σκυλάκος στο κάδρο. Για να δούμε τι έχει μέσα η ντουλάπα. Τι όμορφα. Αυτό τι είναι χρηματοκιβώτιο, βλέπω μια εξτρά κουβέρτα για τις κρύες νύχτες το χειμώνα, 2 ποτηράκια Αναστασία Hotel, εδώ πέρα το mini bar με τα νεράκια μέσα, πολύ όμορφα, δόξα τω Θεώ, εδώ θα κρεμάσουμε τα μπουφάν μας και πολύ όμορφα. Εδώ πέρα έχουμε την φίρμα του ξενοδοχείου Luxury Suites and Rooms Αναστάσια Hotel, ευχαριστώ πάρα πολύ, το τηλέφωνο, κάποια νύστα εδώ για μασάζ, σάουνα 15 λεπτά, γυμναστήριο δωρεάν. Εδώ πέρα έχει τα προγράμματα όλα και εδώ πέρα έχει ακόμα πακέτα για γάμους, business πακέτα, make-up tutorials και όλα αυτά. Η καρυκνίτσα μας, η τσαντούλα μου, η βανίτσα μου, η μπουφανάρα μου και εδώ πέρα όπως βλέπω στις πετσετούνες έχουμε και τέλειες παντοφνίτσες. Τι ωραία σχεδίαση. Αυτό είναι το design της τηλεόρασης, μια ωραία σαν TFT τηλεορασούνα. Εδώ πέρα η κουρτίνα έξω έχει τέλεια θεία, έχω βάλει και story με πισίνα και εδώ πέρα φορτίζει η κινητάρα μας. Αυτό είναι το δωμάτιο και το room tour. Να είστε καλά αγαπημένοι. Αυτό είναι το room tour αγαπημένοι μου. Σήμερα είναι 2 ώρα τα μεσάνυχτα. Είμαστε λίγα λεπτά πριν από τη συνέντευξή μας στο τεράστιο κανάλι του Open και στην καλύτερη εκπομπή. Παιδιά από σπίτι. Να είστε καλά αγαπημένοι μου, θα σας δείξω ακόμα περισσότερα. Να είστε καλά, καλό βράδυ. Πάω να κάνω το ντουζάκι μου. Ευχαριστώ, καλό βράδυ. Αγάπη μόνο, αγαπημένοι μου και αγαπημένες μου κορασίδες, καλημέρα σε όλους και σε όλες. Κάτω από τα ζεστά παπλώματα του τέλειου ξενοδοχείου, κάναμε έναν τέλειο ύπνο. Έχω γεμίσει μπαταρίες, τα καταφέραμε. Αν και να πω την αλήθεια μεταξύ μας, ήμουν τόσο ενθουσιασμένος για τη συνέντευξη που μπάτι δεν έκνησα. Πάμε και να ανασκοτούμε. Oh yes, μια νέα μέρα ξεκινάει. Μ' αρέσει εντωμεταξύ εδώ πέρα ο σκυλάκος πίσω που κάθεται βασιλικά στο θρόνο του και στην πολυθρόνο. Να είσαι καλά, ρε σκυλάκο, να είσαι καλά, ρε σκυλάκο. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα φάμε σήμερα. Πάμε στο πρωινό. Έχω μαζί μου το vlog και την κάμερα και vlogάρουμε για να πάμε να δούμε κανεί μας όνειξη. Καλημέρα, το μπαλί πετάει. Καλημέρα. Στο τέλειο μπάνιο, αγαπημένοι μου, πάμε να φλένουμε και να βουρτσίσουμε τα δόντια μας. Αγάπη μόνο, αγαπημένοι μου, καλημέρα σε όλους και σε όλες τις κορασίδες. Τα καταφέραμε εδώ πέρα. Είμαστε στο χώρο του πρωινού. Θα σας δείξω αμέσως. Είναι τέλειος ο μπουφές. Πίσω έχουμε κακάο, δημητριακά φρούτα, τα πάντα. Τώρα μου ετοιμάζουν ένα special γεύμα και θα πάμε κάνει μας όρεξη. Γεια σας. Αγάπη μόνο, αγαπημένοι μου και αγαπημένες μου κορασίδες, τα καταφέραμε. Είμαστε στην επιστροφή μας με τέλειο καιρό στην Λαμία. Δείτε τι όμορφο μέρος. Εδώ πέρα στάση λεωφορείων και αστικών και φορτηγών. Τα καταφέραμε. Αυτή ήταν η συνέντευξη. Έρχεται σύντομα στο νέο κανάλι Open. Παιδιά από σπίτι κάθε Σαββατοκύριακο πρωινό μεσημεριανές ώρες. Αγάπη μόνο, να είστε καλά, αγαπημένοι μου.